Καστανοπουλάκης έρχεται τώρα από τα Χανιά. Άντε ρε. Θα βρει τον δρόμο. Δουλεύουνε, είπαμε τελείως. Ναι, ακόμη βάλει μακαρούνι. Δεν θα φύγετε από πάνω να τα φάτε ούδα. Έλα ρε πάμε. Έλα ρε δεν πήγαινε στο Καστανοπουλάκι. Εδώ είναι. Στο χωριό πρέπει να είναι. Έχει τι. Δεν το είδα. σταθερή επαφή το 1 και έκλεινε με το 3. Έχει αφήσει το κινητό πάνω, θα μας. Ωραία, στην αφόρια τη μέση από το κινητό.